σειρά μου, αδερφιά μου, καλή χρονιά και ευλογημένη να έχουμε. Ο Κύριος να μας δίνει χαρές και να είναι μαζί μας στις λύπες. Γιατί υπάρχουν και αυτές μέσα στη ζωή, Όταν ερχόμαστε, μου λέει ο Σπύρος, δεν έχω κάτι να πω, ξέρω κι άλλα, γιατί μιλάγαμε με τον Σπύρο. Το τελευταίο δεν το είχα ακούσει που είπε. Και τώρα όσο μίλαγε λέω, πού να μην είχες να πεις και κάτι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ξέρετε αδερφοί, σήμερα θέλω να μιλήσουμε και να σας πω πράγματα που όχι της τελευταίας στιγμής, επειδή μου είπαν να ανέβω στον άβανα να μιλήσω. Όλο αυτόν τον καιρό βομβαρδίζομαι από πράγματα και από λόγια του Θεού. Προσευχή, όπως ακούσαμε, δεν είναι να πηγαίνω στα γόνατα και να λέω στον Κύριό μου μόνο τα προβλήματά μου και κάθε μέρα τα ίδια και κάθε μέρα τα ίδια και κάθε μέρα τα ίδια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μήπως πρέπει να αλλάξουμε λίγο κεφάλαιο, να γυρίσουμε λίγο σελίδα. Τι θέλω να πω με αυτό. Όταν ο Κύριος κάθε δειλινό επισκεπτόταν τους πρωτόπλαστους, τι πιστεύετε? Ότι όλη μέρα δεν ήξερε ο Κύριος τι κάνανε? Ήθελε όμως να συνομιλήσει, λέει, μαζί τους. Και πολλές φορές αυτό που θέλει ο Θεός είναι να συνομιλήσουμε. Δηλαδή, τι να πω αδερφέ, μπορώ να πάω το βράδυ στα γόνατα και να του πω την ημέρα μου. Σήμερα Κύριε έκανα αυτό, έκανα εκείνο, πιστεύω ότι εκεί θέλω διόρθωση, πιστεύω ότι σε αυτό καλά έπραξα, πες μου και εσύ τη γνώμη σου, να αρχίσουμε να συνομιλούμε με τον Κύριο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Συγγένεια. Ο Κύριος μας έκανε συγγενείς Του. Μας έπλυνε με το αίμα Του. Και μας έκανε δικούς Του. Ώστε να μην είμαστε, λέει, πλέον ξένοι. Δεν είμαστε ξένοι ώστε να μην γνωρίζουμε το Θεό. Όλοι μας έχουμε λάβει κάτι από τον Κύριο. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος ανάμεσά μας εδώ απόψε που δεν τον έχει ακουμπήσει ο Θεός στην καρδιά του. Και αν υπάρχει, να ζητήσει απόψε να τον ακουμπήσει. Τα χρόνια περνάνε και οι καταστάσεις στη ζωή μας γίνονται μια ρουτίνα. Αισθάνομαι ρουτίνα σήμερα με τον Κύριο. Αισθάνομαι ότι έπρεπε να έρθω στην εκκλησία σήμερα γιατί είναι η μέρα συνάθρησης. Ή αισθάνομαι ότι έπρεπε να έρθω σήμερα για να δω τον αδερφό μου τον Σταύρο. Να δω την αδερφή μου που έχει πρόβλημα. Να ακούσω. Παρατηρείτε τελευταία ένα φαινόμενο. Επειδή υπάρχει το ίντερνετ, οι εκκλησίες έχουν αδειάσει. Άκουσα, λέει, το κήρυγμα από το ίντερνετ. Και η κοινωνία με τα αδέρφια μας, να αγκαλιάσω τον αδερφό μου, να το δω στα μάτια. Έλεγα στο Σπύρο ότι λόγω της δουλειάς μου, επειδή όλοι ξέρετε ότι είμαι σαχαροπλάστης, τώρα αυτόν τον καιρό είχα μεγάλο πρόβλημα με τις συναθρήσεις. Ήμουνα 2 εβδομάδες εκτός, μόνο Κυριακή μπόρεσα να πάω. Και την Παρασκευή που πέρασε, λέω πρέπει να πάω. Μου έχει λείψει να δω τα αδέρφια μου. Ήμουν όμως πολύ κουρασμένος και πίεζα τον εαυτό μου και έλεγα, Κύριε, δώσ' μου τη δύναμη. Ο Σπύρος μας έκανε έκπληξη εκείνο το βράδυ, γιατί είχε επιστρέψει από το ταξίδι του, δεν ήξερα ότι θα έρθει, και μπήκα στην εκκλησία κουρασμένος, αποκαμωμένος, να ακούσω το κήρυγμα. Λέω, Κύριε, δώσε στον εργάτη σου να μας δώσει λίγο τροφή σήμερα, να ανοίξουμε τα φτερά μας. Και ξαφνικά γύρω στα μάτια μου και βλέπω το Σπύρο. Πήρα μια χαρά και λέω, γι' αυτό ήρθα απόψε. Για να μου δώσει ο Κύριος χαρά, επειδή είναι τον αδερφό μου. Αισθάνεσαι χαρά όταν βλέπεις τον αδερφό σου? Αισθάνεσαι ευγνωμοσύνη που είσαι σε μια μεγάλη οικογένεια? Στην οικογένεια του Χριστού? Ή κουβαλάς το πρόβλημά σου και το κουβαλάς το πρόβλημά σου και το κουβαλάς το πρόβλημά σου
Έλα σήμερα και άστο το πρόβλημά σου μπροστά στον Κύριο. Λέει ο Κύριος, παιδί μου, δεν θέλω να είσαι σαν το κύμα της θάλασσας. Το κύμα της θάλασσας τι κάνει? Βγαίνει στην παραλία, ξαναμπαίνει μέσα. Βγαίνει στην παραλία, ξαναμπαίνει μέσα. Μήπως έτσι πάμε το πρόβλημά μας μπροστά στον Κύριο? Την Κυριακή που μας πέρασε ήταν και ο αδερφός μαζί μας στην εκκλησία. Την ώρα που είπε ο αδερφός, ελάτε μπροστά να λείψουμε τους ασθενείς, σήκωσα τα μάτια μου και είπα, Κύριε, άλλη μια από τα ίδια. Πάλι θα βγούμε μπροστά. Πάλι θα λείψουμε τους ασθενείς μας με έλαιο και πάλι θα επιστρέψουν πίσω. Δεν το θέλω, Κύριε. Δεν θέλω να είμαι πλέον έτσι. Δεν θέλω σε ένα τραπέζι που είναι στρωμένο απόψε εγώ να γυρίζω γύρω και να μην απλώνω το χέρι μου να πάρω. Δεν είμαι ξένος. Είμαι παιδί σου. Γι' αυτό σήμερα, Κύριε, που θα βγούμε μπροστά, θέλω να είσαι μαζί μας. Θέλω να είσαι μαζί μας όταν θα λείψουμε με λάδι. Και θέλουμε να δούμε. Όχι για να πιστέψουμε. Αλίμονο. Ξέρουμε ότι ο Κύριος μπορεί να κάνει τα πάντα. Το θέμα είναι πώς το ζητάμε. Είμαστε σαν τους φτωχούς συγγενείς. Φανταστείτε τον εαυτό σας να κάθεστε σε μια μεγάλη πολυθρόνα και δίπλα, φανταστείτε το κάτω εικόνα, να στέκεται ο Κύριος, βασιλιάς, με μια υπέρλαμπρη στρολή, με ένα στεφάνι χρυσό, με τα χέρια τρυπημένα, να σε κρατάει αγκαλιά και να λέει αυτό είναι το παιδί μου. Πώς θα αισθανόσουν εκείνη την ώρα? Δεν θα αισθανόσουν πριγκιπόπουλο, πριγκίπισσα. Δεν θα αισθανόσουν ότι μπορείς να ζητήσεις τα πάντα. Βγάλε τώρα την εικόνα και άρχισε να ζητάς. Είναι παρόν ο Κύριος απόψε. Όχι απλά για να το λέμε, αδερφοί. Αλήθεια σας λέω. Βομβαρδίζομαι τώρα 2 εβδομάδες. Και μου λέει ο Κύριος, σταμάτα να έρχεσαι κακόμοιρα μπροστά μου. Σταμάτα. Δεν το θέλω πια αυτό. Είσαι πλούσιος. Εγώ σε επλούτησα. Ευχαριστούμε το Θεό. Ελάτε να δούμε μια διαφορά μέσα από τον Λόγο του Θεού. Στη σελίδα 949, στο ΙΒ κεφάλαιο του Ιωάννη, 949 ΙΒ. Ο Ιησούς λοιπόν προ 6 ημερών του Πάσχα ήλθε εις Βιθανίαν, όπου ήταν ο Λάζαρος ο αποθανών, τον οποίον ανέστησε εκ νεκρών. Και έκαμε εις αυτόν δείπνο εκεί και η Μάρθα υπηρέτη. Ο δε Λάζαρος ή το είσαι του συγκαθημένων με ταυτού. Τότε η Μαρία, λαβούσα μία λίτραν μύρου, νάρδου καθαράς πολυτίμου, ήλυψε τους πόδας του Ιησού. Και με τα στρίχας αυτής εσπόγγισε τους πόδας αυτού, η δε οικία επλήστη εκ της οσμής του μύρου. Λέγει λοιπόν εις εκ των μαθητών αυτού ο Ιούδας Σίμων ο Ισκαριώτης, όσοι έμελε να παραδώσει αυτόν. Διατί του το μύρο δεν επολύθη 300 δινάρια και να δοθεί στους φτωχούς? Είπε δε τούτο, ουχή διότι έμελε αυτόν περί των πτωχών, αλλά διότι το κλέπτησε και είχε το γλωσσόκομον και εβάσαζε τα βαλόμενα σε αυτόν. Είπε λοιπόν ο Ιησούς, άφες αυτήν. Εις την ημέρα του ενταφιασμού μου εφύλαξε αυτόν. Διότι τους φτωχούς πάντοτε έχετε, με Θεαυτόν. Εμέ όμως πάντοτε δεν έχετε. Έμαθε δε ο όχλος πολλής εκ των Ιουδαίων ότι είναι εκεί. Και ήλθον ουχή δια των Ιησούν μόνον, αλλά δια να έδωσε το Λάζαρο, τον οποίον ανέστησε εκ νεκρών. Συνεβουλέθησαν δε οι αρχιερείς δια να θανατώσωση και τον Λάζαρο. Διότι πολλοί εκ των Ιουδαίων δεν υπήγαινον και επίστευον εις τον Ιησού. Την επαύριον, όχλος πολλής ο ελθόν στην εορτή, ακούσαντες ότι έρχεται ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα. Έλαβε τα βάγια των φενίκων και εξήλθον εις απάντηση αυτού και έκραζον. Όσανα
ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, ο βασιλεύς του Ισραήλ. Ευρών δε ο Ιησούς ονάριον εκάθισε επ' αυτόν, καθώς είναι γεγραμμένο. Μη φοβού, θυγάτερ Σιών, ιδού ο βασιλεύς σου έρχεται καθήμενος επί πόλου όνου. Ταύτα όμως δεν εννόησαν οι μαθητές αυτού, καταρχάς, αλλά όταν εδοξάστη ο Ιησούς, τότε ενεθυμίσαν ότι αυτά ήταν γραμμένα δι' αυτόν και ταύτα έκαμεν σε αυτόν. Εμαρτύρει λοιπόν ο όχλος ο όν μετ' αυτού, ότι εφώναξε το Λάζαρο εκ του μνημείου και ανέστησε αυτόν εκ νεκρών. Δια τούτο και υπήντησεν αυτόν ο όχλος, διότι ήκουσε ότι έκαμε το θαύμα τούτο. Οι Φαρισαίοι λοιπόν είπαν προς αλλήλους, βλέπετε ότι δεν ωφελείται ουδέν. Ιδού ο κόσμος ο πίσω αυτού επήγε, μέχρι εδώ. Ο Ιησούς λοιπόν βρίσκεται μαζί με τον Λάζαρο, μέσα στην οικία του, μαζί με τις αδερφές του. Ποια η διαφορά? Ότι αυτοί που ελεήθηκαν είναι παρέα με τον Κύριο. Κάθονται μαζί του. Και ακούνε αυτά που τους λέει ο Κύριος. Τι ωραία αδερφοί. Να έρθει αυτή τη στιγμή να προσεύχεσαι και να έχεις απόκριση. Και να ξέρεις ότι δίπλα σου είναι ο Κύριος και σου μιλάει. Μιλάει με πολλούς τρόπους, Δεν μιλάει πάντα μέσα από μια προφητεία. Μπορεί οι απαντήσεις να έρχονται μέσα σου σαν καταράχτης, σαν ορμητικά νερά. Να λες και να σου απαντάει, να λες και να σου απαντάει. Ευχαριστούμε το Θεό. Σήμερα το πρωί ήταν να μπει ο αδερφός μου για μια επέμβαση ρουτίνας. Έχω, λέει, μια βουλωμένη αρτηρία και θα μπω, λέει, να κάνω ένα μπαλονάκι. Δεν είναι τίποτα, μου λέει, θα βγω. Κατεβαίνοντας λοιπόν το πρωί στο μαγαζί, άρχιζω και προσεύχομαι και λέω, Κύριε, να είσαι μαζί του σήμερα. Ξαφνικά πληρώθηκα με πνεύμα Άγιο, άρχισα να κλαίω, βλέπω τον Κύριο να κάθεται δίπλα του και να του κρατάει το χέρι. Τι έγινε, λέω. Κύριε, τι έγινε? Επέμβαση ρουτίνας είναι. Τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω, μη φοβάσαι, ο Κύριος είναι μαζί σου. Κρατάει το χέρι σου, μου έδειξε ότι είναι δίπλα σου. Αμήν, αδερφέ. Μπαίνει μέσα, 95% βουλωμένη μία αρτηρία, 100% η άλλη. Εντατική. Όλα καλά βέβαια, γιατί ο Κύριος είπε, είμαι μαζί του. Αλλά πολλές φορές, αδερφοί, προσευχόμαστε για πράγματα που δεν ξέρουμε. Αρκεί όμως και μόνο που του μιλάμε. Εκεί καταλαβαίνουμε πόσο πλούσιος Θεός είναι. Και δεν μας αφήνει απληροφόρητους, Δεν ξέρω αν έχεις πληροφορία μέσα σου. Ίσως θεωρείς ότι τα χρόνια περάσανε, εγώ τώρα που χρησιμεύω, σε τι μπορώ να είμαι ωφέλιμος στην Εκκλησία, στον κόσμο? Εάν έχουμε σταματήσει να ομολογούμε τον Κύριο, είναι λάθος. Εάν θεωρώ ότι είμαι τελειωμένος, έχω πει ψέματα στον εαυτό μου. Εάν θεωρώ ότι δεν έχω καμία θέση στο έργο του Θεού, δεν ξέρω σε ποιον Θεό πίστεψα. Μέχρι την ημέρα που ο Κύριος θα με καλέσει να πάω κοντά Του, έχω εργασία σε αυτή τη γη. Μη θεωρείς ότι εγώ τώρα τι να κάνω, εγώ είμαι μεγάλος, τα χρόνια περάσανε, ό,τι έζησα. Ο Κύριος γέμισε τη ζωή σου με σοφία, για να μπορέσεις αυτή τη σοφία να τη μεταδώσεις. Αν δεν πιστούν, λέει, με τα λόγια σας, θα πιστούν με τα έργα σας. Πώς θα έχω έργα αν έχω θέσει τον εαυτό μου στο περιθώριο? Αν θεωρώ ότι εγώ δεν είμαι άξιος, πώς θα έχω έργα? Και είναι ανάγκη να έχω έργα. Γιατί ο Κύριος σε γέμισε εμπειρίες μέσα στη ζωή σου. Υπήρξε πολλές φορές που ο Θεός επενέβη στα προσωπικά σου. Επενέβη στη ζωή σου. Είτε σε προβλήματα, είτε σε καταστάσεις άσχημες, είτε στην αρρώστια. Μου λένε καμιά φορά, αδερφέ, 55 χρονών και είσαι υπεύθυνος στην νεολαία. Λέω, αισθάνομαι 18. Δεν θέλω να σταματήσω να εργάζομαι με τον Κύριο.
Μην το βάζεις ποτέ κάτω. Πάντα υπάρχει μέρος και τόπος για να εργαστείς. Ξεκίνα από σήμερα που ακούς το Λόγο του Θεού. Ξεκίνα. Φέτος είναι χρόνος ευαγγελισμού. Αλληλούια. Πρέπει να ομολογήσουμε σε όλο τον κόσμο ότι ο Κύριος είναι ζωντανός, ζει, υπάρχει και ενεργεί. Αμήν. Για να έρθουν να δουν τον Λάζαρο ανεστημένο. Κοιτάξτε μια διαφορά. Αυτοί που ήταν εκεί και ζούσαν μαζί με τον Κύριο δεν είχαν ανάγκη τα θαύματα για να είναι με τον Κύριο. Ήξεραν ποιος είναι. Τον γνωρίζαν καλά. Ποιος μπορεί από εμάς σήμερα να πει ότι ξέρει καλά τον Κύριο? Εγώ δεν μπορώ να το πω. Δεν τον ξέρω καλά ακόμα. Τον μαθαίνω ακόμα. Μετά από 33 χρόνια τον μαθαίνω ακόμα. Και έχω πολλά να μάθω ακόμα. Άρα λοιπόν, χρειαζόμαστε όλοι εμείς, σαν σύνολο, να μεταλαμπαδεύσουμε στους ανθρώπους το Ευαγγέλιο. Πρέπει να μεταδώσουμε στον κόσμο έξω το Ευαγγέλιο. Ναι, αδερφέ, ξέρω πολλές φορές ακούγονται προσευχές. Κύριε, να φέρεις κόσμο στην Εκκλησία, να φέρεις λαό πολύ στην Εκκλησία και να γεμίσουν τα έδρανα. Ο Κύριος μπορεί να το κάνει αυτό σε μία στιγμή, εν ρηπεί οφθαλμού. Το έζησα όταν πίστεψα. Έμπαινε ο κόσμος σοριδών στην Εκκλησία. Το 89-90 μπαίνανε. Γιατί ο Κύριος άνοιξε τις πόρτες. Πιστεύεις ότι ο Κύριος μπορεί να ανοίξει την πόρτα για να γεμίσουν τα έδρανα? Αμήν. Και εγώ το πιστεύω. Χρειάζεται όμως τη συνδρομή σου ο Κύριος. Χρειάζεται τη βοήθειά σου. Αδερφέ, τι είναι αυτά που λες? Ο Κύριος χρειάζεται τη δική μου τη βοήθεια? Είμαστε συνεργάτες του Κυρίου. Από τη στιγμή... Συγγνώμη. Από τη στιγμή που αποφασίσαμε να είμαστε παιδιά του Θεού, είμαστε και συνεργάτες του Κυρίου. Άρα λοιπόν έχουμε έναν σκοπό. Ο σκοπός μας ποιος είναι? Είναι αυτός του Ιούδα? Να κρίνω γιατί η αδερφή μου έπλυνε τα πόδια του Κυρίου με το μύρο? Αυτή είναι η δουλειά μου. Να κρίνω τι κάνει ο αδερφός μου και η αδερφή μου? Αυτό με έβαλε ο Κύριος να κάνω. Άφες, του λέει ο Κύριος. Άστο τώρα αυτό. Δεν έχεις δουλειά εσύ με αυτό. Συζητάγαμε με τον Σπύρο στον δρόμο και του λέω, είναι ωραίο να πηγαίνω κάθε μέρα μπροστά σε ένα καθρέφτη, εγώ, ο Νίκος, και να πω, δεν μ' αρέσει αυτό πάνω σου, δεν μ' αρέσει αυτό πάνω σου, ούτε αυτό, ούτε εκείνο, ούτε τ' άλλο. Όχι δίπλα στον καθρέφτη να βάλω κι άλλο ένα πρόσωπο, τον αδερφό μου ή την αδερφή μου, και να πω δεν μ' αρέσει με αυτό, δεν μ' αρέσει και σε σένα εκείνο. Όχι. Και βέβαια θα κηρύξουμε το Ευαγγέλιο. Και βέβαια θα ακούσουμε το Λόγο του Θεού για να διορθωθούμε. Και βέβαια. Αλλά δεν είμαι εγώ αυτός που θα κρίνω κανέναν. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα φτιάξω τον άλλον. Είμαι αυτός όμως που θα αγαπήσω τον άλλον. Έχουμε μια παροιμία. Οι Έλληνες έχουμε πολλές παροιμίες. Αγάπα, λέει, τον συνάνθρωπό σου με τα λατώματά του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά για να μπορέσω να αγαπήσω κάποιον, πρώτα απ' όλα πρέπει να γνωρίσω καλά τι είναι ο Χριστός για μένα. Ο Χριστός για μένα είναι τα πάντα, αδερφοί. Τα πάντα. Πρέπει κάθε φορά που πάω να κάνω κάτι, να λέω, ο Χριστός το θέλει αυτό? Θέλει ο Κύριος να το κάνω? Μήπως τον στενοχωρώ? Μήπως λυπώ το Πνεύμα το Άγιο? Δεν ξέρω για σας, αλλά θέλω να δω τον Κύριο να ενεργεί, αδερφοί. Αλήθεια σας λέω. Θέλω να δω τον Κύριο να περνάει ανάμεσά μας. Την Κυριακή, την ώρα του κηρύγματος, έβλεπα το Πνεύμα το Άγιο μέσα στην εκκλησία
σαν ανεμοστρόβιλος. Σαν ανεμοστρόβιλος, γύρναγε ανάμεσα στα καθίσματα. Έπαιρνε λόγια από τον άβονα και τα βάζε μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Όλων των ανθρώπων και τη δική μου. Και στο τέλος του αδερφού, αδερφέ, σήμερα μίλαγε ο Κύριος. Ήταν παρόν ο Κύριος. Και πάντοτε είναι παρόν, Απλά κάποιες στιγμές μας ανοίγει τα μάτια να το δούμε. Και αυτή τη στιγμή το ξέρουμε ότι ο Κύριος κινείται ανάμεσά μας. Και ξέρετε, εδώ φανερώθηκε ότι ήρθε επάνω σε ένα γαϊδουράκι, γιατί ήταν γραμμένο. Έπρεπε να δώσει το παράδειγμα πως πρέπει να είμαστε εμείς σήμερα. Ότι πρέπει να έχουμε αυτή τη θέση της ταπείνωσης. Μα μου είπε ο αδερφός μου έκανε ο αδερφός μου, χαμήλωσε. Χαμήλωσε. Όσο εσύ χαμηλώνεις, η αγάπη θα αυξάνει. Όσο εσύ δεν αντιμιλάς, ο Κύριος θα ενεργεί. Όσο εσύ προσεύχεσαι για τον αδερφό σου, ο Κύριος θα σώζει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτή είναι η θέση που πρέπει να πάρουμε. Πρέπει η Εκκλησία να είναι το θεραπευτήριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πρέπει να ερχόμαστε και να φεύγουμε με χαρούμενη καρδιά. Γιατί αυτό σου λέει ο Κύριος απόψε. Είμαι μαζί σου. Είσαι το παιδί μου και είμαι ο βασιλιάς σου. Αυτό λέει, δεν λέει κάτι άλλο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι χρειάζεσαι, λέει, παιδί μου, τι χρειάζεσαι. Τι θέλεις, έλα απόψε και πες μου. Κύριε, εγώ θέλω αυτό και αυτό και αυτό για να προχωρήσω. Θα στα δώσω, λέει ο Κύριος. Δεν αρνείται ο Θεός. Δεν αρνείται. Εμείς δεν πάμε να ζητήσουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μου κάνει εντύπωση, θα το δούμε λίγο στους ψαλμούς. Ξέρετε, είχα μια άλλη γνώμη τόσα χρόνια. Στο ψαλμό 84 λέει Κύριε Θεέ των δυνάμεων, εισάκουσον την προσευχή μου, ακροάστητε Θεέ του Ακώβ. Ιδού Θεέ η ασπίς ημών επέβλεψον το πρόσωπο του Χριστού σου. Διότι καλύτερα είναι μια ημέρα εν τες αυλές σου υπέρ χιλιάδας. Ήθελον προτιμήσει να είμαι θυρωρός εν οίκο του Θεού μου, παρά να κατοικώ εν τες σκηνές πονηρίας. Διότι ο ήλιος και ασπίς είναι, διότι ήλιος και ασπίς είναι ο Κύριος ο Θεός, χάριν και δόξα θέλει δώσει ο Κύριος. Δεν θέλει στερήσει ουδέν αγαθού, τους περιπατώντας ανεκακία. Κύριε των δυνάμεων, μακάρεος ο άνθρωπος, ο ελπίζων επί σε. Είχα μια λανθασμένη εντύπωση όλα αυτά τα χρόνια. Ποια ήταν αυτή? Ότι αυτό θα είναι ο άνθρωπος να φτάσει στον ουρανό. Όχι. Αυτό είναι ο άνθρωπος εδώ στη γη. Προσέξτε τι λέει. Διότι καλύτερα είναι μια ημέρα εν τες αυλές σου υπέρ χιλιάδας. Καλύτερα να είμαι εδώ με τους αδερφούς μου παρά οτιδήποτε άλλο. Καλύτερα να βρίσκομαι μεταξύ των αδελφών μου που ξέρω ότι με αγαπάνε, ότι θα προσευχηθούν για το πρόβλημά μου, ότι θα χαρούν με τη χαρά μου, παρά οτιδήποτε άλλο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ήθελον προτιμήσει να είμαι θυρωρός εν οίκο του Θεού μου. Διορθώστε με αν κάνω λάθος. Τι λέει? Ήθελον να είμαι θυρωρός. Να εργάζομαι δηλαδή. Δεν λέει να πιάνω μια θέση. Δεν λέει να κάθομαι σε ένα κάθισμα και ας κάνουν όλοι οι άλλοι τα άλλα για μένα. Να εργάζομαι. Να είμαι θυρωρός. Την τελευταία θέση. Να ανοιγοκλίνω την πόρτα για να μπαίνουν οι ψυχές. Θα χρειαστεί να το κάνουμε και αυτό κάποια στιγμή. Αλλά πρέπει να εργάζομαι. Ρωτήσαν έναν ηθοποιό μεγάλο καλλιτέχνη, 99 χρονών και είναι ακόμα στις επάλξεις. Και λέει, καλά λέει, δεν γερνάς εσύ? Και λέει, αρνούμε να βάλω το γέρο μέσα μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ας το μεταφράσουμε λίγο, ας το δούμε σε μας. Αρνούμε να πω ότι μεγάλωσα. Έχω τη δύναμη να ομολογώ τον Κύριο. Έχω τη δύναμη να πω σε μια ψυχή, έλα σήμερα να ακούσεις το Λόγο του Θεού και αυτός ο Λόγος θα σε ελευθερώσει. Δεν λέω ότι θα λύσω τα προβλήματα,
που και αυτό μπορεί να το κάνει ο Θεός. Αλλά έλα να ακούσεις. Δεν σας κάνει εντύπωση? Όλος αυτός ο κόσμος σήμερα μιλάει περί αμαρτίας. Να νομιμοποιηθούν παράνομα ζευγάρια, διάφορα, να μην αναφερθώ. Και βγαίνουν ευθαρσώς και μιλάνε για το διάβολο. Και εμείς είμαστε τα παιδιά του Θεού και πολλές φορές ντρεπόμαστε να μιλήσουμε. Ντρεπόμαστε να ανοίξουμε τη γραφή μας. Μη μας πούν και θρήσκους. Ας βγούμε λίγο από τη βολή μας και να δούμε ότι σήμερα ο Κύριος θέλει να ομολογήσουμε. Αυτό είναι το νόημα σήμερα, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο όχλος πάει κοντά στον Κύριο, ξέρετε γιατί? Όχι για να δει τον Κύριο. Γιατί ο όχλος δεν τον γνωρίζει. Ο όχλος πάει στον Κύριο για να δει το θαύμα. Εγώ δεν έχω ανάγκη να μου δείξει ο Κύριος ένα θαύμα για να είμαι κοντά Του. Πιστεύω ούτε εσύ, αδερφέ και αδερφοί. Γιατί το θαύμα το έκανε ο Κύριος, το μεγαλύτερο θαύμα που έκανε ήταν ποιο? Να γράψει τα ονόματά μας στο βιβλίο της ζωής. Ξέρουμε ότι είμαστε μαζί Του. Ξέρουμε ότι κάποια στιγμή θα είμαστε ουρανοπολίτες. Από τώρα πρέπει να ζούμε τον ουρανό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Άρα λοιπόν, ας ξεσκονίσουμε λίγο το μυαλό μας. Και ας προχωρήσουμε ένα βήμα πιο πέρα. Σήμερα θέλει ο Κύριος να αλλάξω μυαλό. Να βάλω μια καρδιά καλοσύνης μέσα μου και να βγω έξω να ομολογήσω στον κόσμο ότι υπάρχει Χριστός και ότι αυτό το καινούριο έτος ο Κύριος θα σώσει πάρα πολύ κόσμο. Αδερφοί, να το πιστέψουμε, θα γίνει. Δεν μπορεί από τη μία ο εχθρός να εργάζεται και τα παιδιά του Θεού να κοιμούνται. Πρέπει να βγούμε στον κόσμο και να πούμε την αλήθεια. Και η αλήθεια θα μας ελευθερώσει. Θα δούμε ότι όλα αυτά τα χρόνια ο κόπος μας δεν είναι μάταιος εν Κυρίω. Όλη αυτή η υπομονή που κάναμε, όλο αυτό το ταμείο που γεμίζαμε όλα αυτά τα χρόνια, είναι καιρός να αρχίσει να δίνει. Δώσε από το ταμείο σου. Είναι γεμάτο το ταμείο σου. Μη θεωρείς ότι είσαι άδειος. Μη θεωρείς, εγώ τι έχω να πω. Έχεις να πεις πολλά. Πες αυτό που έχει κάνει ο Θεός στη ζωή σου. Πες μια εμπειρία σου. Πες ότι ο Κύριος σε αγαπάει. Αμήν, αδερφοί. Αμήν. Ο Κύριος να μας ευλογεί.